τους ανθρώπους της ζωής μου κάθισα να τους μετρήσω, τους παρόντες, τους απόντες, κάνα δυο περαστικούς, όσους ήρθαν για να μείνουν, όσους έφυγαν πριν γίνουν, τους κοινόχρηστους, τους ξένους, τους πολυπροσωπικούς. Και μου βγαίνουν πάντα να ζεις με τον φόβο. Τι μου βγαίνουνε πολύ, μοναξιά που επί, μαζί είμαστε σε όλο αυτό. ότι με μελαγχολεί. Και μου βγαίνουν πάντα η ήρεμη ζωή που είδαμε στη μιζέρια. Τι μου βγαίνουνε θα τα πούμε κάποια άλλη στιγμή. σε ένα μέτρημα που ανοίγει την παλιά